Εγώ θα ήθελα να πω ότι κακώς αναφέρθηκε πριν ότι είμαι ο πρωταγωνιστής της εκδήλωσης. Οι πρωταγωνιστές είναι οι άνθρωποι που δώσαν το όραμά τους σε εσάς και εσείς που τους ακούσατε. Και αυτό θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου που στηρίξαν μια προσπάθεια και με βοηθάνε πάρα πολύ να διοχετεύω την τρέλα μου σε πολλά πράγματα καθημερινά. Και θα ήθελα να πω ότι έχουμε κάνει και άλλες δράσεις στο Δήμο Παλαιοφαλήρου. Φτιάξαμε σε συνεργασία και με το Δήμο, γιατί δεν είμαστε αντίθετοι. Φτιάξαμε ένα λαχανόκηπο, ο οποίος μετά βανδαλίστηκε. Προσπαθούμε να περάσουμε κάποια μηνύματα δηλαδή στην τοπική κοινωνία. Προσπαθούμε μέσω του εθελοντισμού να κάνουμε διάφορες άλλες πράξεις και αυτό το χαρακτηρίζει αυτή η εκδήλωση. Και έχουμε ξεκινήσει μια δράση που ίσως γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα, τον εκπρόσωπο οικοδομικού τετραγώνου, που αυτό είναι πάλι σε εθελοντική φάση. Και με χαρά είδα ότι και ένας άλλος δήμος, το Χαϊδάρι, προχθές αντέγραψε την ιδέα μας και προχωράει και εκεί. Υλοποιούμε δηλαδή τα προβλήματα που υπάρχουν σε κάθε οικοδομικό τετράγωνο και τα καταγράφουμε, φωτογραφίζουμε και δεν είναι το ζητούμενο να έχουμε αρρωγό το Δήμο ή το Δήμαρχο, που σίγουρα θα βοηθήσει, αλλά είναι να βρούμε εμείς οι ίδιοι τις λύσεις μέσα από συνεννόηση και από συζητήσεις μεταξύ μας. Γιατί εμείς μπορούμε να καθορίσουμε το τι θέλουμε και πώς θέλουμε να ζήσουμε. Γιατί εμείς ζούμε την καθημερινότητα. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά που ήσασταν μαζί μας σήμερα και θα ήθελα να κρατήσετε κάτι. Ο Νίκος ο Καζαντζάκης είχε πει κάτι κάποια στιγμή. Να αγαπάς την ευθύνη. Να λες, εγώ μονάχος μου θέλω να αλλάξω τον κόσμο. Να αλλάξω τον κόσμο. Όχι. Εγώ μονάχος μου θέλω να αλλάξω τη γη. Αν δεν σωθεί, εγώ θα φταίω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ.